εσύ και πρόσεξε το προστιμό της χέρι. Türkiye'nin canlıyla sizlerle beraber ben sensin Hakan Altay. Συνέχισε να προκαλείς και να πιέζεις σιγά σιγά. 68 kilogram final mücadelesi. Kırmızı kuşu Yunanistan. Mavi kuşu Ukrayna. Ωραία, Κέλλη, αυτό το πράγμα. Πολύ ωραία. Πρόσεξε το προστιμό της χέρι ενώ πιέζεις. Και τα τρίξου. Μόλις δεις το πάτημά της έχετε δει τι θα κάνει. Είσαι λίγο μακριά, πρόσεχε. Μπράβο, έτσι. Ωραία, Κέλλη. Συνέχισε με τα τρίξου. Το βλέπεις το πάτημα. Είπα. Πολύ ωραία, Κέλλη. Πάρα πολύ. Σε αυτό το σπίτι ακόμα θα το κάνει το λάθος. Σαμάτρη, είστε νησχωρό. Πίεσε. Τα τρικάκια σου πάλι. Πρόσεξε προς την χέρι. Είναι αρκεί για σένα η τρίκη σου. Τρίκ. Μπράβο. Kilo tam kadın kulüpte finali. Kırmızı kuşu Yunanistan. Mavi kuşu Ukrayna. Μπράβο, πρόσεξε μπροστινό της χέρι πάλι, μπροστινό της πόδι. Μπράβο, ωραία. Δούλεψε. Είσαι πάλι πίσω ακόμα. Αλλά δεξιά έλα. Μπράβο. Πρόσεχε, πες τα πατήματά της λίγο και προκάλεσε. Μπράβο. Γυρνά και δούλεψε. Δούλευε λίγο από την χέρι, μη σκύρισε έτσι, εντάξει. Αφήνει από πάνω, ακούς. Πάμε. Πρόσεχε, το στήστο πρώτα όμως, στήστο πρώτα. Μπράβο, το βλέπεις το πατημά της. Συγχωρεμένη. Πρόσεχε προς την πόδι, τρίκ πάλι. Χτύπα. Μπράβο, έτσι. Πρόσεξε το πίσω της χέρι τώρα. Είσαι, πάλι. Ωραία, Κέλλη, βάλτινα. Τρίκ. Μπράβο. Πολύ ωραία, αυτή την πίεση κράτα. 30 ακόμα. Συγκεντρωμένη πολύ ακόμα. 68 kilogram final müsabakası. Kırmızı köşe Yunanistan. Mavi köşe Ukrayna.
Artı 68 kilogram final mücadelesi. Kırmızı köşe Yunanistan, mavi köşe Ukrayna. Γελάτε δεξιά από το τάρι, αριστερά. Yunan sporcu 2-0 önde, 3 saniye var. Πολύ δυνατά φέτο. Evet, mavi köşenin itirazı kırmızı.